Φίλιππε, άλλο ένα μεγάλο παιχνίδι και από εσένα. Η ομάδα σας τελικά τα κατάφερε παρά τα αρκετά λάθη που είχε η ομάδα σου. Πώς αισθάνεσαι και πώς θέλεις να. Και τι μήνυμα θέλεις να δώσεις του κόσμου για τον τελικό που θα γίνει την Πέμπτη? Τίποτα, τη δουλειά μας κάναμε, προστατέψαμε το σπίτι μας. Αυτό ήταν ο αρχικός στόχος. Τώρα Game 5, όλα γίνονται. Ένα παιχνίδι είναι. Οπότε ο στόχος τίποτα δεν είναι ακόμα. Έχουμε ακόμα ένα παιχνίδι. Δεν έχει κάτι να είμαστε ικανοποιημένοι. Πρέπει να δούμε τα λάθη μας, γιατί ήταν πολλά σήμερα. Να δούμε τι πήγε στραβά. Να ξεκουραστούμε και να προετοιμαστούμε για το πέμπτο παιχνίδι. Το μόνο που μπορώ να πω για τους οπαδούς μας είναι ότι θα δώσουμε το παν, όπως δώσαμε και σήμερα, και ευελπιστούμε να έρθει και η νίκη με αυτό. Και το ότι η ομάδα σας φέτος δεν κέρδισε την ΑΕΚ εκτός έδρας μέχρι στιγμής, αυτό θα παίξει το ρόλο του, θα σας πεισμώσει περισσότερο ή θα σας αγχώσει περισσότερο? Εντάξει, και πέρσι εδώ που δεν είχαμε χάσει, ουσιαστικά χάσαμε το τελευταίο παιχνίδι. Πριν δύο χρόνια έτυχε, κερδίσαμε εμείς εκεί μέσα, παρόλο που δεν είχαμε κερδίσει όλη τη χρονιά. Οπότε είναι αυτό που σου λέω, είναι ένα παιχνίδι και οι δύο ομάδες το θέλουν. Οι λεπτομέρειες θα κρίνουν τον νικητή. Οπότε αυτό, δεν είχε κάτι παραπάνω.